Μην μου παίξεις τα aileron κατευθείαν. Τίποτα, μόνο Εντάξει, αν σου βάλει στερό, δώσε λίγο δεξιά. Η πρώτη του Μανώλη εδώ με το δάσκαλο. Εντάξει. Τον αέρα να κοιτάξουμε. Πάμε στο πίσω να έχουμε χώρο. Βάλ το κάτω να του πιάσω τι τέτοια πάνω. Δεν το αφήνεις προς το παρόν. Δεν πάθει τίποτα, τι είπα, η κάμερα αυτή, καλώς κάμερα. Παιδί μου, εντάξει, δεν την κάμερα, απλά επειδή είναι πρώτη φορά γι' αυτό. Αυτό είναι το καλό, δεν είναι πρώτη φορά. Η πρώτη του Μανώλη είναι αυτή. Κάτω από κάτω. Κοίτα πως θα αποξάει. Πώς το βλέπεις, Στράτη? Εκεί είμαστε καλά. Εκεί είμαστε καλά. Εκεί. Και η διαγώνια θέλει και λίγο προς τα αριστερά. Κάπως έτσι εκεί είναι. Εκεί. Εντάξει με το χέρι. Ή καλύτερα όπως είπες, τέρμα γκάζι και up. Θα του δώσεις το 85% του γκαζιού, Ναι. έτσι, και up. Τέρμα up κάνουμε έτσι. Ναι, ναι. Λες να σκοτωρεί αυτός. Εγώ το βλέπω για να Κοίταξε. Πιστεύω ότι θα πάρω όλα καλά. Καλά εντάξει. Έτοιμος. Πάμε. Pilot Μανώλης.